στη βάρκα για να πάμε βαρκάδα στο ποτάμι του Μεκόγκ. Εδώ είναι καρύδες, έχουν πέσει από το δέντρο και έχουν αποξηραθεί. Και πίσω μας είναι ένα εργοστάσιο που φτιάχνουν τούβλα. Milk here is not good for drinking anymore. This one they use for cooking. And this one they use for making the candy over there. And now I will show you infinity wall. Στην ουσία η σκόνη βγαίνει και απλά είναι με το νερό. Είναι γεμάτο καρύδες εδώ και γεμάτο μπανάνες. Αυτά εκεί, για δείξτε. Είναι κλουβιά. Κλουβιά για να βάλεις την κότα σου. Εδώ βλέπετε τα εξωτικά φυτά στο Δέλτα του Μεχό. Έχει πολλές μπανανιές. Πολύ ωραία φυτά. Να, αυτό είναι μια μπανανιά. Και εδώ έχει αγορές. Να, αυτά τα φρούτα που πουλάνε εκεί. Εκεί έχουν ξαπλώσει σε ώρες, καλά περνάνε. Για να δοκιμάσω. Ποτό τι θα φέρουν, βλέπω ποτήρια. Τι γεύση έχει? Έχει να έχει. Στο καινούριο. Νομίζω ότι αυτά δεν είναι καινούριο. Δεν έχει πολύ έντονη γεύση. Πήρες και μαζί. Ωραία, και αυτό κουκούτσι, περιμετρικά το τρώω, γύρω-γύρω. Ναι. Εντάξει. Ωραίο και αυτό, σαν μουσμουλο και αυτό. Ακριβώς ίδιο όπως το άλλο. Το πιο μεγάλο, μάλλον καλύτερο είναι. Αυτό το φρούτο έχει γεύση πεπόνι. Είναι πάρα πολύ υλικό. Εμένα σαν μουσμουλο μου είναι τα δύο. Να, βασικά έχει στη μέση ένα βόλο, επομένως δεν είναι το δεκόρις όλο τελώς. Να τους πέντε. Βρισκόμαστε πάνω στο εθνικό μεταφορικό μέσο του Βιετνάμ, ονομάζεται Tuk Tuk.
Μας έφτιασε βροχή, το τρύπησες. Τρύπησα. Είσαι πολύ κούκλος. Περπατάμε με την βροχή, με τα διάβροχα. Πεινάς, θες φαΐ? Τι είναι αυτό φατσούλα, τι είναι, τα δεις? Ένα ψάρι του γλυκού νερού, τεράστιο, και το είχαν τηγανίσει και μας το είχαν σερβεί έτσι. Και το πιάνω, έπαιρνες κομμάτι από πάνω και έφτιαχνες τυλιχτά spring roll σε χαρτί ρυζιού. Ναι, με χαρτί, με ριζόχαρτο ονομάζεται. Δηλαδή δεν ψήνεται καθόλου, είναι spring rolls τα οποία είναι στην ουσία ομά. Όχι το εσωτερικό, μόνο το εξωτερικό. Και τώρα περπατάμε και πάμε προς κάτι βάρκες. Ναι, κάτι βάρκες που θα μας πάρουν. Ναι. Ένας από τους πολλούς παραποτάμους του ποταμού. Έχουμε φάει εδώ, η βάρκα είναι έτοιμη να βουλιάξει. Είναι λίγο αχύτ με λάθη, θέλω να τη βάλω φωτογραφία και είναι λίγο... Πού πηγαίνουμε? Πάμε, δεν ξέρω. Είμαστε βαρκάδα στο ποταμό, κάτσε να μπω λίγο στο πνεύμα. Τώρα μάλιστα. Βγάλε μου.